Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Hypixel. Παίζουν πάρα πολλά χιλιάδες ακόμα και περισσότερα από 22.000. Θα παίξουμε Skywars. Θα σας δείξω πώς να βάζετε ένα δοκιμαστή. Τους δοκιμαστές γράφουμε το όνομά τους κανονικά και τη διεύθυνση και μας τους βάζει μπροστά μετά. Τους πατάμε και αρχίζει να παίζουμε. Τα Skywars και τα mini games αυτά είναι από τα αγαπημένα μου. Και τα build battles. Όσοι κάνετε like και subscribe θα κάνω μια κλήρωση και θα δείτε ένα δωρεάν Minecraft account για να κατεβάσετε το προχωρημένο αυτό Minecraft. Το έχω έτοιμο. Κάποια στιγμή, αν μαζευτούν πάνω από 20 subscribers, θα κάνω αυτή τη κλήρωση για να σας δώσω εκείνο το δωρεάν Minecraft account. Αυτός αντί να χτυπήσει εμένα, χτυπάει τον απέναντί του. Έλεος. Τώρα. Το πιστεύω. Εγώ το άκουσα. Τώρα πώς να πάω πέρα. Φαίνεται. Να κάνω. Πήγαν τα λάγα. Oh my god! Θα ξαναγεμίσει σένα. Το πιστεύω. Ωραία το χοντρό. Αυτός με παρακολουθεί. Ω, σπαστικός είναι αυτός. Παιδί, έχω κακά νέα. Θα κολλήσω εδώ πάντα αν είναι. Όλοι εμένα θέλουν ρε. Αυτό. Είμαι πλούσιος.
Ας το ρισκάρω και ας πάω. Ξαναγέμισα. Yes, baby! Fuck! Τελικά πέθανα. Τι να κάνουμε, αυτά έχει ζωή, παιδιά. Πεθαίνεις. Στο Minecraft. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Θέλω να κάνετε like και subscribe και αυτά που είπα πριν για το δωρεάν Minecraft account. Και ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.